Βρισκόμαστε στα έγκατα του Οδείου Αθηνών. Τα τελευταία χρόνια στεγάζεται εδώ το Εθνικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, το οποίο μετρά 10 χρόνια λειτουργίας. Γιορτάζει σήμερα τα 10 χρόνια με μια έκθεση που έχει τίτλο «Τέχνης πολιτική» και έχει ως βασικό στόχο να εξερευνήσει τις κοινωνικές και πολιτικές διαστάσεις της σύγχρονης τέχνης. Στο νέο αιώνα πληθαίνουν οι φωνές που προτείνουν πως η τέχνη πρέπει να παίξει έναν πιο ενεργητικό, κοινωνικό και πολιτικό ρόλο. Οι φωνές αυτές απαιτούν από την τέχνη να σταθεί κριτικά απέναντι στα φαινόμενα απορρίθμισης της κοινωνίας, απέναντι στις διαδικασίες που μετατρέπουν τον πλανήτη σε ζούγκλα. Πώς μπορεί όμως η τέχνη να αναλάβει ένα τέτοιο ρόλο? Τι της αναλογεί από τις προσπάθειες αντίστασης σε νέες μορφές κοινωνικής ανισότητας, αντίστασης σε μορφές υποβάθμισης του δημόσιου χώρου και της δημοκρατίας? Πώς μπορεί να βοηθήσει να συλλάβουμε την κοινωνία, το κοινωνικό, με τρόπο διαφορετικό από αυτόν που μας προτείνουν οι επίσημες πολιτικές δυνάμεις των δυτικών μεταδημοκρατιών? Ποιος είναι ο αντίκτυπος των νέων τάσεων στην ελληνική εικαστική σκηνή? Η κοινωνική τεκμηρίωση και έρευνα, ο κοινωνικός παρεμβατισμός, η κοινωνική κριτική και σάτυρα μετασχηματίζονται σε νέες γλώσσες της σύγχρονης τέχνης. Βρισκόμαστε μπροστά από ένα φωτογραφικό αρχείο του Βαγγέλη Βλάχου. Ο καλλιτέχνης έχει συλλέξει μια σειρά από φωτογραφίες, τις οποίες βρήκε στην εφημερίδα Ελεύθερος Κόσμος, μια εφημερίδα που θεωρήθηκε το ιδεολογικό φερέφωνο της Χούντας. Οι φωτογραφίες όλες αυτές αφορούν την εικόνα της Ανατολικής Ευρώπης, αλλά και της Σοβιετικής Ένωσης, μέσα από τον τύπο, τον καθεστωτικό τύπο της εποχής. Τι είναι τεκμηρίωση? Τι είναι καταγραφή? Ο Μισελ Φουκώ την παρομοίαζε με μια σειρά δηλώσεων, τοποθετήσεων. Όταν καταγράφεις κάτι, είναι σαν να συλλέγεις μια σειρά από τοποθετήσεις, να τις βάζεις μαζί σε ένα αρχείο και να τους δίνεις τη μορφή ενός ιστορικού συμβάντος. Αισθάνομαι ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχω μπει σε μια διαδικασία να καταλάβω πράγματα που ήταν ξένα σε μένα. Το project που έχει σχέση με την ανακαίνιση του Κοινοβουλίου των Βοσνίων στο Σαράγεβο, ένα κτίριο που η ανακαίνισή του χρηματοδοτήθηκε από το ελληνικό κράτος, πάλι είχε ως αφορμή το συγκεκριμένο στοιχείο της ανακαίνισης ενός ευρηματικού κτηρίου για την περιοχή των Δυτικών Βαλκανίων, το Κοινοβούλιο, ένα κτίριο σύμβολο. Άρχισα να μπαίνω σε μια διαδικασία να ανακαλύπτω πληροφορίες σχετικές με την ιστορία του. Όχι μόνο, αλλά κυρίως για τις συμφωνίες σε οικονομικό επίπεδο που έγιναν. Την περίοδο του 2005 και μετά, μεταξύ της Ελλάδας και της Βοσνίας, Ερζεγοβίνης. Και μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο μιας ευρύτερης εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδας τα τελευταία 5 χρόνια να αναπτυχθεί κυρίως στα Βαλκάνια και στην Ανατολική Ευρώπη. Με το να αγοράζει τράπεζες, με πολλές ιδιωτικές εταιρείες να ανοίγουν θυγατρικές, ας πούμε, στην περιοχή
και ούτω καθεξής. Αναφέρω τον πύργο των Αθηνών, αναφέρω τον πύργο του Πειραιά πολύ πιο πρόσφατα, Κυρίως, την Αμερικανική πρεσβεία. Κυρίως κτίρια που είχαν ένα πιο διεθνές αρχιτεκτονικό στυλ. Στην πλειοψηφία τους κατασκευάστηκαν την περίοδο της Χούντας. Ναι, ήταν κάτι όμως που προέκυψε μετά. Δεν ξεκίνησα να σκεφτώ τι κτίρια κατασκευάστηκαν την περίοδο της Χούντας. Πάλι, καταλάβες, δεν ήταν αυτή η αφορμή μου για την έρευνα για τα συγκεκριμένα κτίρια. Έκανα ένα project για τη Μανιφέστα, την 5, στο Σαν Σεμπάστιαν, που ως βασικό σημείο έρευνας ήταν τα ψηλά κτίρια στην Ανατολική Ευρώπη. Έψαξα όλα τα πιο ψηλά κτίρια που υπήρχαν στη Βαρσοβία, στο Σαράγεβο, στην Πράγα και στην Αθήνα. Και ένα από αυτά ήταν της Αθήνας, τέλος πάντων. Μέσα από εκεί πέρα μίλησα με αυτόν που σχεδίασε, τον Βικέλα, τον Ιωάννη Βικέλα, έναν από τους αρχιτέκτονες του συγκεκριμένου κτηρίου. Ο Βικέλας μου παραχώρησε όλα τα σχέδια του συγκεκριμένου κτηρίου που δεν πραγματοποιήθηκαν ποτέ. Πήγα στο διαχειριστή του κτηρίου και μου έδωσε όλους τους ενοικιαστές του κτηρίου από το 1974, όταν έχουμε ουσιαστικά την πτώση της δικτατορίας, μέχρι το 2004 που έγινε και το project. Αυτό που προσπάθησα να καταλάβω μέσα από αυτή τη διαδικασία ήταν η αλλαγή, μέσα από την αλλαγή της χρήσης και την αλλαγή των ενοικιαστών που μπορούσε κάποιος να δει από την αρχή από το 1974 μέχρι το 2004, να αντιληφθεί και την αλλαγή της οικονομίας στην Ελλάδα. Να πω ότι, ας πούμε, από τις λίστες των ενοικιαστών μπορούσε κάποιος να καταλάβει ότι στην αρχή στο κτίριο συνεργαζόντουσαν είτε πολύ μεγάλες αμερικάνικες εταιρείες και πολύ μεγάλες ελληνικές εταιρείες, που διαχειρίζονταν το πετρέλαιο, πετρέλαια κλπ. Και όσο περνούσαν τα χρόνια και άλλαζε η εποχή, έβλεπες ότι οι μεγάλες εταιρείες είχαν αντικατασταθεί από πιο μικρές εταιρείες και πιο μικρά γραφεία πλέον ελληνικά. Μπορούσε κάποιος να καταλάβει τις αλλαγές, που μέσα σε τις δεκαετίες. Με κάποιο τρόπο. Μέσα από τους ενοικιαστές ενός εμβληματικού πύργου που είναι κτηρίου που είναι ταυτισμένο με κάποιο τρόπο, χτίστηκε για να χρησιμοποιηθεί για ένα τέτοιο πλαίσιο. Για μένα αυτά τα project είναι οι αφορμές, το να προσεγγίσω αυτά τα ζητήματα είναι ακριβώς αυτό. Δεν έχω μία παιδεία, δεν έχω μία σχέση, δεν έχω μία πολιτική άποψη για το τι έχει συμβεί, τι συμβαίνει ακριβώς. Δηλαδή, ούτε μία προκατανόηση, αλλά ούτε μία προκατάληψη. Πιθανόν, κοίτα να δεις, προκατάληψη είναι ένα χαρακτηριστικό ανθρώπου που έχουν άγνοια επίσης. Δηλαδή, δεν μπορεί να αποφύγεις τίποτα από όλα αυτά. Ωραία. Αλλά περισσότερο είναι ότι σου λέω, μια προσπάθεια λιγάκι αυτό που λέω reconnect, να επανασυνδεθώ. Ναι, με ένα πρόσφατο όμως ιστορικό παρελθόν. Με ένα πρόσφατο παρελθόν που παραμένει σκοτεινό, αλλά μερικές φορές μπορεί να είναι και αδιάφορο. Ως τώρα ήταν αδιάφορο. Δεν συνδέει μια σχέση παθιασμένη με αυτό. Όχι, παθιάζουμε μέσα από τα έργα, μέσα από όλα αυτά τα αρχεία και την έρευνα που κάνω σε σχέση με διάφορα πράγματα, έτσι. Ο επιμελητής της Ντοκουμέντα 11, ο Κουιεν Βεζόρ, μας καλεί να μην δούμε τη στροφή προς το ντοκουμέντο ως ηθικισμό, ως μια ηθικολογία που απευθύνεται στα ευαισθητοποιημένα αυτιά ενός διεθνούς αριστερού κοινού. Το βασικό ερώτημα που οφείλουμε να θέσουμε αναφορικά με την επικράτηση του ντοκουμέντου είναι πως συγκεκριμένα κοινά συνδέονται με διαφορετικές τάξεις αλήθειας, νοήματος. Δεν υπάρχει τίποτα πιο φανταστικό από την πραγματικότητα. Άρα το ντοκουμέντο μας φέρνει αυτό. Επειδή είναι το πραγματικό, μπορεί να είναι όσο πιο πραγματικό είναι το ντοκουμέντο, τόσο πιο φανταστικό. Αλλά πάντοτε υπάρχει η ανάγκη της μεσολάβησης. Ο αφηγητής, το οποίο στείνει τα ντοκουμέντα σε μια λογική, σε έναν ερμό, σε μια διαδοχή ή σε μια μη διαδοχή, σε μια μη γραμμικότητα ή γραμμικότητα. Αυτό λοιπόν είναι η διαφοροποίηση που γίνεται η διαφοροποίηση μας απέναντι στο ντοκουμέντο. Και προφανώς, όπως ξέρουμε, ζούμε σε κοινωνίες που εξειδανικεύουν τη λογική του αρχείου και του ντοκουμέντου. Ζούμε σε κοινωνίες που ψηφιοποιούν τα πάντα. Βιοπολιτικές κοινωνίες. Βιοπολιτικές. Υπάρχει ένα δέος για το ντοκουμέντο. Δηλαδή, οι καλλιτέχνες του ντοκουμέντου καταρχήν έχουν μια υπεροψία. Νομίζουν ότι κάνουν κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Κριτικά θέλουν να το δούμε αυτό. Νομίζω ότι ξαναέρχεται με σε αυτό το ντοκουμέντο το φάντασμα του αντικειμενικού. Το παλιό άγχος του δυτικού πολιτισμού. Πώς θα γίνει αντικειμενικός. Ο δυτικός πολιτισμός δεν έγινε ποτέ αντικειμενικός. Ξέρουμε ότι από την ψυχανάλυση και μετά
κατέρευσαν όλες αυτές οι απόπειρες. Άρα στην ουσία υπάρχει κάτι που μας γοητεύει και μας εκνευρίζει απέναντι στο ντοκουμέντο. Εμένα προσωπικά και στους καλλιτέχνες του ντοκουμέντο. Με γοητεύει αυτό το έργο, αλλά ταυτόχρονα μου κάνει μια μικρή αλλεργία η στάση αυτών των καλλιτεχνών, η υπεροπτική στάση ότι αυτή είναι η υπεργλώσσα. Το 1999 ο Βάλιντ Ραντ ίδρυσε το Atlas Group, μια ερευνητική ομάδα που είχε ως στόχο την καταγραφή και μελέτη της σύγχρονης ιστορίας του Λιβάνου. Όπως ο ίδιος ο Ραντ θα αποκάλυπτε λίγα χρόνια μετά, η ομάδα δεν υπήρξε ποτέ. Ήταν ένας μύθος κατασκευασμένος από τον ίδιο. Το υποτιθέμενο Atlas Group παρουσιάζει τεκμήρια, σημειωματάρια, φιλμ, βιντεοτενίες, φωτογραφίες, αντικείμενα που υποτίθεται ότι κρύβουν τις σκοτεινές πλευρές των εμφύλιων συγκρούσεων του Λιβάνου από το 1975 ως το 1991. Ο Ραντ επινοεί όχι μόνο την ιστορία, αλλά και αυτούς που την γράφουν. Ο Dr. Fadl Fakhouri είναι ο πιο σημαντικός ιστορικός των πολέμων του Λιβάνου. Στα 226 σημειωματάρια του βρέθηκαν αποκόμματα φωτογραφιών που απεικονίζουν μοντέλα αμαξιών που χρησιμοποιήθηκαν για βομβιστικές επιθέσεις. Ο Φακχούρι είναι φανταστικό πρόσωπο. Ο πυροτεχνουργός Ιούσεφ Νασάρ, η τοπογράφος Νασία Χασάν, άτομα υπαρκτά ή φανταστικά που βοήθησαν το Atlas Group να κατασκευάσει έναν τρισδιάστατο χάρτη με τους κρατήρες που αφήνουν πίσω οι εκρήξεις αμαξιών. Σε ένα άλλο βίντεο, το Atlas Group παρουσιάζει ένα ντοκουμέντο που κατέγραψε η κάμερα του Χειριστή 17, ενός μυστικού πράκτορα του Λιβανέζικου στρατού, εντεταλμένου να καταγράψει τη δραστηριότητα υπόπτων στον παραλιακό δρόμο της Κορνής. Μέσα στην πλήξη του, ο πράκτορας αποφάσισε να καταγράψει το ηλιοβασίλεμα. Πώς γράφεται η ιστορία, πώς αποκτά εικόνα, τι μπορεί να θεωρηθεί δεδομένο, όπως προτείνει ο δημιουργός του Atlas Group, τα γεγονότα και τα τεκμήριά τους δεν είναι ούτε αντικειμενική πραγματικότητα, ούτε φανταστική κατασκευή. Μια τέτοια διάκριση είναι επίπλαστη. Η ιστορία είναι πάντα αποτέλεσμα υλικών και συλλογικών αναμνήσεων. Αυτό που αποφάσισα να κάνω είναι να προσπαθήσω να αναμίξω τον τομέα καθαρισμού από το Δήμο Αθηναίων, τους οδοκαθαριστές δηλαδή, και αυτοί να κάνουν την performance αντί για εμένα. Πάντως μου κάνει εντύπωση αυτή η φράση, μέσα από τη δομή, έξω από τη δομή. Που σημαίνει ότι για να περάσει από το ένα σημείο της δομής στο άλλο χρειάζεται μια γλώσσα, ένας κώδικας, μια μετάφραση. Δεν είναι αυτονόητο αυτό το πέρασμα, ούτε η μέθεξη που μπορεί να προσφέρει το καλλιτεχνικό συμβάν είναι κάτι το αυτονόητο. Πάντα είναι κάτι που μεταφράζεται, ερμηνεύεται, παρερμηνεύεται, δημιουργεί συγκρούσεις. Ναι, μα νομίζω ότι και αυτή είναι και η δουλειά του καλλιτέχνη. Πώς θα μπορέσει να εφεύρει μια γλώσσα η οποία θα μπορέσει να ενώσει πράγματα τα οποία δεν ενώνονται στο τέλος. Και σε αυτή τη δράση αλλά και σε άλλες performance δράσεις που έχεις κάνει, υπάρχει αυτό το στοιχείο της παρεμβολής μέσα σε επαγγελματικές ομάδες, οι οποίες είναι αμιγώς ανδροκρατούμενες, ας το πούμε έτσι, τις οποίες προσπαθείς να διαβάλεις και να οργανώσεις. Θυμάμαι για παράδειγμα την δράση σου στη Σερτόζα, σε ένα νησί κοντά στη Βενετία. Είχε μια σύγχυση λόγω των ρόλων αυτών των ανθρώπων, ότι ήταν οι ίδιοι και επιτηρούμενοι και επιτηρητές, αλλά ταυτόχρονα και η σύγχυση που προκάλεσε η δική σου παρέμβαση. Ακόμη περισσότερο. Γιατί
Φαντάσου ότι πήγαμε να κάνουμε πραγματικά την επιτήρηση και οι άνθρωποι που έπρεπε υποτίθεται να φέρουμε σε τάξη, κοιτούσαν εμένα, κοιτούσαν τους άλλους, αυτά τα λεπτά, αυτά τα δευτερόλεπτα σύγχυσης πάντα με ενδιαφέρον και νομίζω ότι ισχύει το ίδιο και για τα περισσότερα. Τα δευτερόλεπτα σύγχυσης όπου αιωρείσαι και δεν ξέρεις αυτό τι είναι αλήθεια, με κοροϊδεύουν, τι συμβαίνει εδώ. Μιλώντας για κοινωνικές σχέσεις και για συνύπαρξη μεταξύ κοινωνικών ομάδων, θέλω να αφαιρθώ στη τάση τελευταία που υπάρχει στα έργα σου και σε αυτά που κάνεις, να ασχοληθείς περισσότερο με τα ζώα και όχι με τους ανθρώπους. Ο τίτλος είναι Zoopoetics, Zoopolitics. Γιατί τα ζώα μετατρέπονται σε μια αλληγορία του πλήθους, γιατί αυτό το πράγμα? Κατά κάποιο τρόπο, πρώτα απ' όλα έχουμε συνηθίσει από τα παραμύθια, σκέψου τα παραμύθια. Είναι γεμάτο από αλληγορίες. Ίσως για μας να είναι πιο εύκολο. Οι αντιθέσεις γίνονται πιο έντονες όταν βάζεις τα ζώα. Ο άνθρωπος κρατάει μια απόσταση, έτσι μπορεί να το δει πιο καθαρά. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Χωρίς ποτέ να μην χάνω αυτή την πολιτική υπόσταση όλων αυτών των δράσεων. Με το να βάζω μέσα στη γλώσσα μου ζώα, σημαίνει ότι βάζω έναν παράγοντα, ο οποίος είναι uncontrollable, πώς το λέμε. Ανεξέλεγκτος. Είναι, ας πούμε, αν μπορούμε να πούμε μέσα στην γλώσσα, ας πούμε, της performance, ότι αυτό που γινόταν ίσως κατά τη δεκαετία του 80, όλος αυτός ο κίνδυνος, η αίσθηση επικινδυνότητας σχέση με το σώμα του καλλιτέχνη, σιγά σιγά μεταφέρεται και για μένα αυτό η δόση επικινδυνότητας γίνεται μέσω των ζώων. Νομίζω ειδικά με τον ελέφαντα το ένιωσα αυτό το πράγμα. Δεν είναι, ας πούμε, σχήμα λόγου ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή προσπάθησα να αναπτύξω ένα διάλογο με έναν ελέφαντα, με όλο το μέγεθος, με όλο τον όγκο και ήταν στιγμές που έλεγα «ΟΚ, αυτό που κάνω μπορεί να είναι επικίνδυνο». Βλέπω κάτι σακιά. Τα σακιά με ακολουθούν. Και νομίζω ότι είναι ένα αντικείμενο που σχετίζεται ιδιαίτερα με τις τελευταίες σου δράσεις. Τώρα είναι σχεδόν πόσο, είναι σχεδόν 2 χρόνια που ασχολούμαι με όλη αυτή την ιστορία με τα σακιά. Χρησιμοποιείς τα σακιά σαν ένα είδος ιδιοκτησίας, σαν αντικείμενο το οποίο σχετίζεται άμεσα με την ιδιοκτησία. Ταυτόχρονα είναι και ένα αντικείμενο που σου δίνει μια αφορμή να αναπτύξει πάλι μια σχέση με ένα κοινωνικό σύνολο, με ένα γίγνεσθο. Και μάλιστα σε ένα δημόσιο χώρο. Θες να μου περιγράψεις αυτή τη δράση? Λοιπόν, ας πούμε λιγάκι, εμένα αυτό με ενδιαφέρει με αυτά τα σακιά, γιατί είναι μεταξύ του ότι είναι σίγουρα μια ιδιοκτησία, εφόσον τα κουβαλάω και γίνονται μέρος του σώματός μου. Από την άλλη όμως είναι κάτι σαν να είναι τα σκουπίδια, σαν να είναι έπειτα από μια μεγάλη ληστεία, σαν να είναι... Έχει όλα αυτά τα... Κάτι εφήμερο, το κάτι εφήμερο, ναι. Με αυτά τα σακιά έχω κάνει 3 δράσεις. Η τρίτη δράση που την έκανα τώρα στη Ρώμη, με γενικό τίτλο της έκθεσης «Σενιάλες Ρόχας», κόκκινο συναγερμός τέλος πάντων. Όπου εκεί πέρα βγήκα σε δημόσιο χώρο, μέσα στο ιστορικό κέντρο της Ρώμης, σε πολύ κέραια σημεία της πόλης. Έκανα με τα 30 μου σακιά πάνω σε ένα κάρο, γιατί πλέον σιγά σιγά όλο αυτό που λέμε ιδιοκτησία του καλλιτέχνη, η ιδιοκτησία εκεί που αυτή την περίοδο που όλα έχουν να κάνουν με την ιδιοκτησία και την οικονομία,
εμφανίστηκα και εγώ με το κάρο μου, έκανα μια πολύ ωραία στάση έξω από μια φυλακή, μέχρι που έφτασα με όλα αυτά τα σακιά στο ανεχειροδανιστήριο του κράτους, όπου εκεί πέρα προσπάθησα να βάλω την ιδιοκτησία μου σε ενέχειρο. Αυτό που νομίζω ήταν το ενδιαφέρον σε αυτό το έργο ήταν ότι πολύ κίνηση. Αλλά είσαι συνηθισμένη σε τέτοιες... Ναι, νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτά που μου αρέσουν, τα περιβάλλοντα που μου αρέσουν, φυσικά και όχι, απλά που με έλκουν. Αυτή η γενιά που ουσιαστικά χειραφέτησε μια νεότερη γενιά γυναικών καλλιτεχνών, που αποδείχθηκε πολύ δυναμική στην ουσία και κατά κάποιο τρόπο και ανεξέλεγκτη στη βάση της από οργανωμένα συστήματα της τέχνης. Είναι μια γενιά καλλιτεχνών που δρούσαν κάθε φορά στη μεθόριο των οργανωμένων θεσμών, των υποτυπωδών οργανωμένων θεσμών που υπήρχαν στην Ελλάδα. Νομίζω ότι αυτή ήταν η δεύτερη μεγάλη απενοχοποίηση απέναντι στο δρόν σώμα. Συντονιζόμαστε, και έχει σημασία αυτό, με τη μεγάλη συζήτηση που γίνεται τότε σε ολόκληρο τον κόσμο για την ουσιαστικά τον κεντρικό χαρακτήρα που διαδραματίζει το σώμα στους μετασχηματισμούς που έρχονται στην κοινωνία. Τα βιβλία της Χάραουεϊ και όλα. Υπάρχει μια μεγάλη βιβλιογραφία που αυτή η γενιά μπορεί να μην την ξέρει κατά γράμμα, αλλά στην ουσία δρά μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το πολιτιστικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει ήδη. Η ιδιοποιότητα τόσα χρόνια το μεγάλο λάθος είναι ότι η προηγούμενη. Την οποία εγώ πρέπει να πω ότι δεν την πιστεύω. Το καταλαβαίνω. Και δεν ξέρω αν θα έλεγα τη λέξη ιδιοποιότητα. Ναι. Το τοπικό θα πω. Μια λέξη πιο γυμνή. Πιο γυμνή. Είναι το εξής, ότι το πρόβλημα στην αντίληψή μας για το τοπικό είναι να καταλάβουμε ότι το τοπικό είναι το κατεξοχήν μεταβλητό στοιχείο. Είναι ένα στοιχείο που βρίσκεται σε διαρκή μετασχηματισμό. Αν το δούμε το τοπικό σαν μια σταθερά, σαν ένα ιδεολόγημα, συμφωνώ, έχουμε πολλές παγίδες. Να στήσουμε μια ιδεολογία ξανά ελληνικότητας. Δεν πιστεύω σε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι εξαντλημένο, έχει καταρρεύσει, δεν ισχύει πουθενά. Άρα δεν θέλω. Η έννοια του τοπικού δεν έχει να κάνει καθόλου με αυτούς τους όρους. Έχει να κάνει με την έννοια του μεταβλητού και κατά κάποιο τρόπο του διαλογικού και του σχεσιακού στην ουσία. Που είναι ουσιαστικά ένα πολύ δυναμικό στοιχείο αυτής της κοινωνίας. Ένα πολύ δυναμικό στοιχείο και αυτής της τέχνης. Άρα λοιπόν η performance όπως ανθεί έχει μια διαφοροποίηση. Δεν έχουμε αυτή την σκληράδα των σωματικών δράσεων που συναντάμε στη Δυτική Ευρώπη. Των μαζοχιστικών δράσεων της δεκαετίας του 70. Ναι, στα όρια της γοθικής ή της σαδομαζοχιστικής κουλτούρας. Εδώ έχουμε ένα άλλο. Έχουμε πρώτα απ' όλα πράγματι αυτή την ιδιοσυστασία της μεσογειακότητας. Έχουμε δηλαδή το ερωτικό σώμα. Είναι κατά κάποιο τρόπο πιο, με την έννοια, με όρους, αν χρησιμοποιήσουμε άλλους όρους, έχει πιο διονυσιακή, ας πούμε, καταγωγή. Νομίζω εδώ έχουμε μια χαρακτηριστική εικόνα των συνεπειών του εξευγενισμού της περιοχής του Μεταξουργείου. Ο αρχιτέκτονας έχει κρατήσει έναν παραδοσιακό πέτρινο φράκτη μαζί με μια πρόσωψη, τον οποίο έχει επενδύσει με τζαμένιες κατασκευές και πίσω βρίσκεται ένα πολυτελέστατο loft. Κατοικίες που προφανώς στοιχίζουν πάρα πολύ ακριβά. Δίπλα άλλο ένα νεόδμητο. Υπάρχει ένας άλλος, λιγότερο επίσημος τρόπος επέμβασης της τέχνης στην κοινωνία, στον κοινωνικό ιστό. Πρόκειται για τη συμβολή της στον αστικό εξευγενισμό, στον εξευγενισμό παρικμασμένων συνοικιών που είτε αποβιομηχανοποιήθηκαν, είτε απόλυσαν την οικονομική ζωή που κάποτε απολάμβαναν. Ακολουθώντας την λογική του Camden Town του Λονδίνου, οι ελληνικές γκαλερί μεταφέρθηκαν από το Κολονάκι στο Ψηρή και από το Ψηρή στο Μεταξουργείο. Περιοχές που στεγάζουν λίγες αναπομείνασες βιοτεχνίες, μπουρδέλα, μεταναστευτικές ροές, περιοχές που γεμίζουν σιγά σιγά αίθουσες τέχνης, δημοτικές πινακοθήκες, πρωτοποριακά μπαρ, θέατρα, εναλλακτική, hype διασκέδαση. Αυτό είναι ένα πολύ παλιό ξενοδοχείο, η Γαλήνη. Αυτός ο ερημωμένος χώρος έχει χρησιμοποιηθεί 2 φορές από την Biennale της Αθήνας και παράλληλες καλλιτεχνικές διοργανώσεις για να στεγάσει εκθέσεις.
Ορισμένοι πολεοδόμοι και κοινωνικοί επιστήμονες επισημαίνουν πως η διαδικασία αυτή θα αναγκάσει όσους έχουν βρει εδώ καταφύγιο να φύγουν, καθώς δεν θα μπορέσουν να παρακολουθήσουν την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής, την άνοδο των ενοικίων, τις αλλαγές χρήσης. Λοιπόν, Βασίλη, βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό καφενείο, σε ένα ιστορικό μέρος, Ζαΐμι και το Σίτσα, στα Εξάρχεια. Από εδώ έχουν ξεκινήσει πολλά πράγματα, πολλές καλλιτεχνικές πρωτοβουλίες και μία από αυτές είναι η διαδρομή 49. Η διαδρομή 49 συμβολίζει μια διαδρομή με 49 στάσεις. 49 έργα που αυτά διαδραματίστηκαν σε ένα χρονικό διάστημα, αν θυμάμαι καλά, ένα μήνα, όλο το Μάιο, ας πούμε. Το Μάιο του 99. Το 99. Και είχαμε φτιάξει αυτό το χάρτη, είχαμε βάλει τα σημεία που θα ήταν τα έργα, είχαμε βάλει για το κάθε έργο μια μικρή εξήγηση, τι ακριβώς θα συνέβαινε και πότε θα συνέβαινε, γιατί ας πούμε υπήρχαν έργα που δεν ήταν τοποθετημένα εκεί. Γινόταν κάποια στιγμή, θυμάμαι το έργο του Τάκη του Γερμανή, ήταν μπαίναμε μέσα στη Μάρνης, εδώ πιο κάτω, μια ομάδα από εμάς. Ο Τάκης ήταν αυτός που το οργάνωσε και το εμπνεύστηκε. Είχε ο Τάκης ένα μάτσο με μαργαρίτες και εμείς με μπραγκεντέκερ επαναφορτιζόμενα μπήκαμε μέσα στις γραμμές του δρόμου, ανοίγαμε τρύπες, έρχονταν ο Τάκης και έβαζε μαργαρίτες. Έργα όπως της Γεωργίας Δαμοπούλου και του Αβραμίδη που αυτό ήταν πάρα πολύ μεγάλη παραγωγή. Αυτοί πήραν κόκκινα χαλιά, πραγματικά ρολά κόκκινα χαλιά και χρειαστήκαμε όλοι να μπούμε στην Ομόνια, στις διαβάσεις της Ομονίας. Και εκεί απλώσαμε αυτά τα χαλιά και στη διάβαση των δρόμων και οι περαστικοί περνάγαν πάνω από τα χαλιά. Αυτό είναι ένα μεγάλο πράγμα. Έπρεπε να δουλέψουμε πάρα πολύ για να το κάνουμε αυτό. Άλλοι να φωτογραφίσουμε, άλλοι να κατευθύνουμε τον κόσμο. Η πιο συγκεκριμένη δική σου παρέμβαση ήταν μια σειρά από προβολές. Από το σπίτι που κατοικούσα τότε, πρόβαλα στα απέναντι σπίτια πράγματα της προσωπικής μου ζωής. Δηλαδή, εικόνες από την παιδική μου ηλικία, από τα πράγματα που μου συνέβαιναν. Ήταν ένα μικρό ξεβράκωμα, ένα πράγμα. Είχε να κάνει με τον ιδιωτικό χώρο και τον δημόσιο χώρο. Το έβλεπα κάπως έτσι το πράγμα. Πρόβαλα πράγματα, έβγαζα από τα μπαλκόνια για τα παράθυρα του σπιτιού μου τα ισόψυχά μου. Public art, η δημόσια τέχνη, δεν είναι μονάχα μια τέχνη η οποία λαμβάνει χώρα στο δημόσιο χώρο. Δηλαδή δεν είναι μια τέχνη η οποία διαδραματίζεται σε ένα χώρο που θεωρείται ανοιχτός, προσβάσιμος. Είναι περισσότερο μια τέχνη η οποία προβληματίζεται, θέτει ερωτήματα σε σχέση με την ίδια τη φύση του δημόσιου. Σε σχέση με την έννοια του δημόσιου. Τι είναι δημόσιο, και όχι μόνο στο επίπεδο του χώρου, αλλά στο επίπεδο της πολιτείας, του κράτους, του πολίτη, της δημοκρατικής τάξης. Εκ των υστέρων, βλέποντας καλά τα πράγματα και μεγαλώνοντας και βλέποντας κάποια πράγματα, είπα και προηγουμένως ότι δεν είναι δυνατόν να είναι συνειδητό, γιατί από τους καλλιτέχνες, ιδιαίτερα όταν είναι νέοι, όταν δεν είναι συνειδητό και από την ίδια την κοινωνία. Με την έννοια που τίθεται στην Αγγλία, στη Γερμανία, στην Αμερική. Είναι αντικατοπτρισμοί που έρχονται απ' έξω, πυθικισμοί και μερικασμοί, αλλά βέβαια με μια προσπάθεια να το συνειδητοποιήσουμε, να το δούμε τι γίνεται. Είναι κυρίως αντιδράσεις, είναι αντίδραση, είναι διαμαρτυρία και με ψήγματα κριτικής. Ξέρουμε καλά ότι οι ελληνικές πόλεις είναι κατεξοχήν μοριακές πόλεις. Είναι πόλεις που κινούνται από κάτω σε ένα τελείριο. Άρα πώς θα σχεδιαστεί με πόλεις σαν την Αθήνα? Τα Ολυμπιακά έργα τι σχεδιάσανε? Μερικούς δρόμους, μερικά στάδια και δίκτυα συγκοινωνιών, τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα κινούνται μοριακά, από τη μονοκατοικία μέχρι το εμπορικό κέντρο. Όλο αυτό το πεδίο λοιπόν, το οποίο είναι ένα κράμα ιδιωτικού και δημόσιου χώρου, ενεργοποίησε ένα πεδίο δράση για αυτές τις ομάδες. Και νομίζω ότι σήμερα θα πρέπει να τις δούμε ότι είχαν ένα ιστορικό ρόλο. Η διαδρομή 49, το αστικό κενό, η ομάδα Φιλοπάπου, αξίζει να το δούμε έτσι. Εσύ εμπλέκεσαι και ξεκινάς την εμπλοκή σου στο πεδίο της τέχνης με μια τέτοια προσπάθεια που είναι η συγκρότηση, η διαμόρφωση της ομάδας Φιλοπάπου. Μιας ομάδας παιδιών η οποία τι ακριβώς έκανε? Έκανε μια έκθεση για ένα βράδυ στο λόφο του Φιλοπάπου με έργα τοποθετημένα στον υπαίθριο χώρο. Αυτή η προσπάθεια της ομάδας που δεν είχε σταθερά μέλη, υπήρχε βέβαια ένας σταθερός κορμός, αλλά πηγαίνουν ερχόντουσαν, βγαίνανε μάλλον
διάφοροι καλλιτέχνες. Εγώ απλά είχα αναλάβει να γράψω τα δελτία τύπου της ομάδας και να είμαι ο θεωρητικός σύμβουλος. Πολύ διακριτικά βέβαια, τις περισσότερες φορές. Θυμάμαι ένα πολύ ενδιαφέρον έργο της ομάδας, μιας άλλης ομάδας, τον Όμοιο, σε μια άλλη έκθεση που επιμελήθηκε στα πλαίσια της δεύτερης Biennale της Αθήνας, όπου η ομάδα κυκλοφορεί με φακούς μέσα σε κάποιες κατακόμβες, ενδεχομένως στο εσωτερικό σε κάποιο αθηναϊκό υπόγειο. Πάλι εδώ έχουμε ένα σημείο των καιρών, ας πούμε, δηλαδή μια απόπειρα αποδέσμευσης από οτιδήποτε μπορεί να αναφέρεται στις εικόνες της καθημερινότητάς μας. Είναι από τις λίγες ομάδες οι οποίες έχουν επιλέξει να δρουν έξω από το σύστημα των γκαλερί και ό,τι και αν σημαίνει. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό σήμερα, εντάξει, γιατί δεν έχει φυσικά δεν έχει την ίδια σημασία που είχε αυτός ο όρος, η χρήση του όρου πριν από 30-20 χρόνια. Στο έργο του Ποκαγιό, που και αυτό νομίζω ότι υιοθετεί μία στάση σκληρή απέναντι στην πραγματικότητα. Νομίζω σήμερα έχει αποκτά ξανά ιδιαίτερο ενδιαφέρον μετά από όσα συμβαίνουν σε περιοχές όπως Άγιος Παντελεήμονας, που μετατρέπονται σε νέα κέντρα δράσης της Χρυσής Αυγής. Ακόμα όμως και αυτό το έργο του Ποκαγιό παρεξηγείται. Και είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτό το έργο προέκυψε όταν ο Πολύδωρος, ο Ποκαγιό, είδε στο προαύλιο ενός σχολείου που δίδασκε στα παιδάκια εικαστικά σε δημοτικό σχολείο, στον τοίχο το σύνθημα «Καλός Αλβανός είναι ο νεκρός Αλβανός». Είναι ομάδες νομίζω που σήμερα πρέπει να τις επανεκτιμήσουμε πολύ σοβαρά. Ότι ανοίξαν ορισμένους δρόμους που σήμερα είναι πολύ ουσιαστικοί. Δηλαδή αυτή η έννοια, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο της αλληλεγγύης, που σήμερα μοιάζει να συζητείται και σαν σύγχρονος όρος, ή αν θέλουμε ακόμα και αυτή η έννοια της επιστροφής στην πολιτική, αλλά με άλλους όρους, είναι ουσιαστικά ομάδες που το θέσαν σαν προβληματισμό, σαν ένα πεδίο προβληματισμού. Και κυρίως το λέω ξανά το μεγάλο θέμα της πόλης. Το μόρφωμα αυτό της πόλης, αλλά η πόλη για τις ομάδες αυτές έχει τις σκιερές πλευρές, τα μεσόφωτα. Τα σκιόφωτα δεν είναι, ας πούμε, η πόλη, τα Ολυμπιακά έργα, είναι, ας πούμε, οι ρεματιές, είναι τα ερείπια, οι εγκαταλελειμμένες αρχαιότητες. Άρα στην ουσία είναι αυτό το ελάσσον. Που νομίζω ότι στην ελληνική τέχνη από τη δεκαετία του 90 και μετά άρχισε σταδιακά να εμφανίζεται σε ένα κεντρικό στοιχείο και αναγνωριστικό στοιχείο. Το δεύτερο πρόβλημα αυτών των ομάδων, ότι κινούνται λίγο, είναι στο όριο της νοσταλγίας. Δηλαδή ουσιαστικά είναι ομάδες που αποχαιρετούν ένα περιβάλλον, ένα κόσμο, δηλαδή είναι ομάδες του αποχαιρετισμού. Μια ανάπτυξη που είναι από την αρχή καταδικασμένη. Στην ουσία, ναι. Άρα εξού και οι χώροι που ασχολούνται είναι χώροι ενός προηγούμενου πολιτισμού. Σε περιπλανήσεις, σε εγκαταλειμμένα τοπία, αυτά ακριβώς, τα ρημαγμένα, η κουλτούρα του ερειπίου, που είναι πάρα πολύ δυνατή σε αυτές τις ομάδες. Δηλαδή ακριβώς η συγκίνηση του ερειπίου, η συναρπαστική ουσιαστικά στάση μας απέναντι στο ερείπιο, είναι ορισμένα χαρακτηριστικά που έρχονται πάρα πολύ από τις αναγνώσεις του Σμίθσον, που επιμένω είναι ένας καλλιτέχνης που επηρέασε πάρα πολύ τους Έλληνες καλλιτέχνες και τους εκπαιδευτικούς και τους διδάσκοντες στα πανεπιστήμια και στην καλών τεχνών και στην αρχιτεκτονική με ιδιαίτερο τρόπο. Το να υπάρχει μια ομάδα και να λειτουργεί σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί κάνουν το ανάποδο από αυτό που συνήθως κάνει ένας επαγγελματίας για να προχωρήσει. Δηλαδή, μοιράζονται την πληροφορία, την να την αποκρύπτουν για να την κρατούν για τον εαυτό τους, ούτως ώστε να προοδεύσουν αυτοί περισσότερο. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό μιας ομάδας, το οποίο είναι πολύ δύσκολο σε ένα πεδίο που αυτή τη στιγμή ο καθένας μας έχει να προσδιορίσει το νούμερο σειράς. Υπάρχει μια στενή μπουκαπόρτα που προσπαθούμε όλοι να τρέξουμε να προλάβουμε το photo finish, να πούμε ότι θα δώσουμε και ένα μπουκάλι νερό στον άλλον, να φτάσουμε μαζί μπροστά, γιατί κάπως θα είναι καλύτερα τα πράγματα. Μπορώ να μιλήσω μεταφορικά. Αλλά ναι, νομίζω ότι το ένα κομμάτι είναι το ότι κανείς δεν έχει προγραμματίσει ή δεν έχει προσδιορίσει ακριβώς τον τομέα του. Και άγεται και φέρεται, και λόγω και οικονομικών συνθηκών, λόγω μη δυνατοτήτων, με διαφορετικές κολλήτες και δοκιμάζει ή δεν δοκιμάζει.
Και το άλλο είναι το θέμα της αφιέρωσης. Δηλαδή, κατά πόσο κάποιος προτάσει το προσωπικό του, πόσο αυτό που θέλει να κάνει μέσα από την ομάδα τον εκφράζει και προσωπικά και είναι ικανοποιημένος, ή η ομάδα τον βοηθάει να εκλεπτύνει λίγο περισσότερο τα προσωπικά του, προκειμένου να μπορέσει ο ίδιος να τραβήξει μια διαχωριστική γραμμή και να προχωρήσει προς μια άλλη κατεύθυνση. Im Jahre 1933 ergießt sich eine Welle von Ausstellungen mit sogenannter Verfallskunst über Deutschland. Das Gebot unserer Schönheit soll immer heißen Gesundheit, stellte Hitler fest, und die Medizin sollte von nun ab durch geeignete Eingriffe diese Schönheit garantieren. Der Arzt wurde zum ästhetischen Experten und das ästhetische Problem zu einem medizinischen. Während des Reichsparteitags 1935 teilt Hitler Wagner seine Absichten mit, unheilbar Kranke töten zu lassen. Wer den Klassenkampf beseitigen will, muss von der Arbeit und damit vom Schaffenden erst einmal den Vorwurf der Schmutzigkeit nehmen. Der Zweite Weltkrieg hat begonnen. Ein reduziertes Kriegsziel gewinnt nun Gestalt, die Vernichtung der Juden. I was trying to deal with the rewriting of the sublime after World War II. It's collective, massive, traumatic disasters of the 20th century. So in the wake of that, in the aftermath of that, the aesthetic category of the sublime was more or less turned on its head by theorists such as Theodor Adorno, but also by artists who were trying to come to grips with what had changed in the wake of that. So it was an exploration of how this traditional category associated with the 18th century has been reworked in order to provide art with a way of representing the horrific catastrophes, social catastrophes, not natural catastrophes of the 20th century. Okay, so these major catastrophes force us to rewrite the notion of the sublime. In the 20th century, the reference shifts from nature to society itself, because the disasters of the 20th century are not natural, they're social. They're what we did to ourselves. This is a hard challenge to art production in the aftermath of World War II. Essentially, he's saying that the catastrophe has to be acknowledged by art, such that art doesn't simply go on as before, as if nothing has changed. Ο Κέντελ Γκίερς προσφέρει μια μινιμαλιστική εκδοχή της Ακρόπολης, αποσύρματα περίφραξης κατασκευασμένα στη Νότια Αφρική. Η κύλινδρη αποσυρματόπλεγμα, σαν αυτό που χώριζε ολόκληρες περιοχές τη μακρά περίοδο του Apartheid, αντικαθιστούν τους στήλους της Ακρόπολης, του πιο γνωστού ίσως συμβόλου του δυτικού κόσμου. Το έργο του Κέντελ Γκίερς, ενός απογόνου των Boers, ορίμασε την περίοδο 1996-97, λίγα χρόνια μετά την πτώση του Apartheid, όταν οι ακροάσεις της Επιτροπής Αλήθειας και Συμφιλίωσης έφερναν καθημερινά στο προσκήνιο τα εγκλήματα, τα ανεπίσημα λευκά προνόμια, την κοινωνική διαίρεση. Είναι ένας από τους σημαντικότερους εκπροσώπους μιας μεταπικιακής τέχνης. Οι καλλιτέχνες αυτοί δεν αναπαριστούν το τραύμα, αλλά το κάνουν συνεχώς παρόν, το παροντοποιούν, κρυμμένο μέσα σε σύμβολα του πολιτισμού και της μαζικής κουλτούρας.
can we roughly distinguish between different forms of activism, artistic activism and involvement, and somehow, well, if not categorize them, at least shed some light on them? Yes. I think there are two ways to go about it. One would be to position such an art in relation to the art institutions or the institutions of the art system. From that point of view, you can do three things, and only three things, really. You can stay inside the institutions and make art for the institutions. You can be outside, position yourself outside the institutions completely, or try to, in a kind of situationist, intransigent opposition to the art system, so you position yourself outside it and go in the direction of the streets, social movements. And then there's a position in between, or a sort of nomadic position that would migrate in and out of the institutions according to opportunity or according to the situation. That's one way to look at it. Lately, I've been thinking that there are actually three models of art that can generate resistance to the art system, and we might as well call it a capitalist art system. That's certainly what it is. One stays focused on the work, the artwork, the form of the artwork. And this would be what Adorno called critical or dissonant modernism. You try to create an artwork that generates some kind of critical relationship with the spectator. Something happens there that produces a more critical subjectivity. That's one way. Brecht's way is something different. He tried to, with his idea of functional transformation, he shifted the focus from the artwork to the institution. And he tried to shift the institution and the relations within the institution so they did something different. So they're no longer producing entertainment, but actually could be producing critical insight or critical dialogue. So one model focuses on the work, Adorno's critical or dissonant modernism. Brecht's estranged functional transformation focuses on the institution. Beschreiben, und zwar so, dass der es sieht, fähiger wird, dieses Leben zu meistern. Ein guter Mensch sein, ja, wer wär's nicht gern? Sein Gut den Armen geben, warum nicht? Wenn alle gut sind, ist sein Reich nicht fern. Wer säße nicht sehr gern in seinem Licht? Ein guter Mensch sein, ja, wer wär's nicht gern? Doch leider sind auf diesem Stern eben die Mittel kärglich und die Menschen roh. Wer möchte nicht in Fried und Eintracht leben? Doch die Verhältnisse, sie sind nicht so. Dein Bruder, welcher an dir hangt, wenn halt für zwei das Fleisch nicht langt, tritt er dir eben ins Gesicht. Beständig sein, wer wollte es nicht? Und deine Frau dir an dir hangt, wenn deine Liebe ihr nicht langt, tritt sie dir eben ins Gesicht. Ja, dankbar sein, wer wollte es nicht? Und doch dein Kind, das an dir hangt, wenn dir das Altersbrot nicht langt, tritt es dir eben ins Gesicht. Ja, menschlich sein, wer wollte es nicht? Wir wären gut, anstatt so roh. Doch die Verhältnisse, die sind nicht so. Ja, das ist eben schade. The third way is the situationist model. That's the exit. That's to turn your back on the institutions and the production of art or works for the institutions completely and focus yourself in real life, in everyday life, and the streets and situations that might open up and challenge normality outside the context of the institutional art system altogether. So those are three models. They may not be the only models, but those are certainly three historically demonstrated models of how an art could go about dealing with the real, in the sense of radical, the real problems we face today or that threaten us. Ha ha ha!
Στην εικονογραφία των Λάιμπαχ, των Ήρβιν και γενικότερα του NSK συγκρούονται οι ιστορικές καταβολές των Σλοβαίνων με την πρόσφατη ιστορία της Σλοβενίας. Οι προχριστιανικές παγανιστικές παραδόσεις των Σλοβαίνων συνυπάρχουν με τη γερμανική και χριστιανική επιρροή, ενώ οι αγροτικές παραδόσεις και το φολκλόρ με τη μοντέρνα βιομηχανοποίηση, το ολοκληρωτικό κράτος και τις υποσχέσεις του σοσιαλιστικού ρεαλισμού. Είναι γνωστή η διαχρονική επιθυμία των Γερμανών να ενσωματώσουν τους Σλοβαίνους, να τους αφομοιώσουν πολιτιστικά. Όπως επίσης και η μεγάλη ιστορία του αντιστασιακού κινήματος των Σλοβαίνων Παρτιζάνων, αλλά και η εκμετάλλευσή της από τον Ιουγκοσλαβικό σοσιαλισμό για να νομιμοποιήσει την κυριαρχία του μεταπολεμικά. Αμέσως μετά το θάνατο του Τίτο, στην βιομηχανική πόλη του Τρομπόβλιε θα εμφανιστεί ένα συγκρότημα, ένα punk industrial συγκρότημα, μουσικό, η Λάιμπα. Άκουσα το συγκρότημα των Λάιμπαχ στο 902 αριστερά στα FM σε μια εκπομπή του Παύλου Τσίμα, όπου ο κύριος Τσίμας είχε πει μάλιστα το εξής, ότι δεν ξέρω αν αστιεύονται ή όχι, αλλά αυτό που ακούμε είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, το θεωρούσα και εγώ πολύ ενδιαφέρον και έτσι άρχισα να ασχολούμαι. Στα μέσα της δεκαετίας του 80, οι Λάιμπαχ θα συσπηρωθούν και θα συνεργαστούν με δύο ακόμα ομάδες. Τους Ήρβιν, μια ομάδα εικαστικών, και τους Sisters of Scipio Nasica, μια ομάδα θεάτρου. Capitale de la douleur. Vous êtes libre. Ne change de sens. Nous y sommes totalement seuls. Tout ça, tout ça. Ο νέος αυτός καλλιτεχνικός συνασπισμός θα ονομαστεί NSK, Neue Slowenische Kunst, νέα σλοβενική τέχνη. NSK in a way is a result of geological pressures on this group of individuals in Slovenia and Yugoslavia at that time. You have these colossal pressures from different historical, cultural, political forces. And rather than be dissidents and take a naive, pathetic, oppositional stance, they decided to actually assume a stance which was more statist than the state, or more totalitarian than the totalitarian state itself. And interrogation is a good metaphor because it's a very hard process. It's very demanding, very intensive, also on the people doing it. But it's a way of exposing all the contradictions, all the confusions, all the flaws within a given system. So, for instance, Laibach are interrogating pop culture, Western media, etc. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, το κίνημα του NSK θα σταματήσει να αυτοπροσδιορίζεται ως κίνημα. Θα αρχίσει να προσδιορίζεται ως κράτος, κράτος του NSK, και να εκδίδει μία σειρά από διαβατήρια για τους πολίτες του. In Moscow, in the 1992, we opened NSK Irvin organized and opened the NSK embassy in Moscow. And this embassy was a kind of place where this gathering was taking place in the middle of Moscow. After returning to Ljubljana, we find out, hey, this works. So basically, after that, we created a state in time, and Irvin proposed it in a public meeting
other NSK groups and members, and it was accepted as a direction to go. Όταν πλέον η Σλοβενία κηρύξει την ανεξαρτησία της, το κράτος του NSK θα αρχίσει να ονομάζεται κράτος στον χρόνο. Ένα κράτος δίχως εδαφική υπόσταση, δίχως σύνορα, αλλά με αυστηρή κρατική δομή. Plemena evropska, demokracija je zrušila red, prekopana so tla. Sedaj lahko rečemo, nikoli se še ni odločala zgodovina, nikoli ni zmagoval narod na pravičnosti. Zmagoval je na goli fizični moči. Vsaka civilizacija bazira na njej, vsaka moč prava bo plesala tako, kot bo pel glas orožja. Στην τέχνη του NSK, η ιστορία γίνεται ένα σκληρό παίγνιο. Ένα παιχνίδι υπερταύτισης με ό,τι πιο ηγεμονικό. Υπερταύτιση σε βαθμό που γίνεται διαλυτική. Προκαλεί τη σύγχυση, τις ανεξέλεγκτες προβολές ενός σαστισμένου θεατή. Το κόνσεπτ του κράτους του NSK είναι να μεγαλώνει από μόνο του, να εξελίσσεται και να πέραν από κάθε είδους έλεγχο. Δεν μας ενδιαφέρει, δηλαδή αυτό που δημιουργήσαμε δεν μας ενδιαφέρει να το ελέγξουμε. Θέλουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί από μόνο του. Σαν ένα τυπικό κράτος, ένα cosmopolitan state, το NSK έχει τους μετανάστες του. Έχει ανθρώπους που το θεωρούν την ιδανική πολιτεία. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν που έρχονται οι μετανάστες στην Αθήνα νομίζοντας ότι είναι είτε ένα βήμα για να πάνε στην Ευρώπη είτε μια ιδανική πολιτεία, και το NSK State για αυτούς τους ανθρώπους δημιουργεί μια εικόνα. Μια εικόνα ιδανική. You have recently gone to Nigeria for a project with Irving, and this project revolves around the NSK passports. Can you describe me your experience? The people applied for passport from Nigeria are not into it for art. They are into it because of necessity, because of urge, because of hope and belief, let's put it like that. In Nigeria, where about 4,000 people apply for NSK passports, I would believe out of despair. And this was a massive request, and it was clear that some people are using it in Africa to travel. And of course we have been afraid that these people would come in troubles. Πάντα το NSK δεν ήταν ποτέ τόσο straightforward στο τι μπορείς να κάνεις με αυτό το διαβατήριο. Πάντα έλεγε ότι είναι στη δημιουργική φαντασία του κάθε κατόχου το τι θα κάνει. Στην τελική υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ταξιδέψει με αυτό. Γιατί να πεις ότι δεν μπορείς να ταξιδέψεις. Πάντα το αφήναμε ανοιχτό αυτό. When they were told, explained that this passport is not for traveling, that we don't have bilateral agreements with other countries to travel with it. The answer was following. First, the Nigerian passport is more or less the same. It's not, in most cases, for traveling as well. You have passport and then you need visa. And only passport with visa is a document for traveling. When they were asked during interviews at the end what they can identify with better, being Nigerians and or with NSK citizenship, they would answer mostly that they better can identify with NSK. Yeah. So what is this supposed to mean? The simple fact that identification with Nigeria, it seems harder than identification with NSK. We are supposed to be living in a post-national age, where the role of the state is gradually replaced by international organizations, and its role weakens. Why do the NSK gives that emphasis, continues to overemphasize and over-identify with the state?
It's very appropriate at this time because most of the actually existing Western states are gradually privatizing themselves and making themselves into the national franchises of the same global corporations. So the states themselves often don't want to seem like states. Right now they're in a session where they suggest 5 innovations for the NSK state. And this is coming from the citizens themselves. It's not coming from me. It's not coming from Neue Slawensche Kunst. It's actually directly from the citizens. And we know that there are some people who are hostile to this process, and that simply confirms the need for some privacy and for them to work in private with no pressure and calmly and to have a really intense dialogue. But of course it does also mirror the practice of party congresses, and since NSK has a totalitarian image at its core, it is appropriate in that way. But it's not secret. It's not secret because we have any secrets. It's private. At all this, we mustn't forget one thing. More than this, that money is for the poor, and that the women are beautiful, and that the earth is round, is God, my dear ones. And good luck to all of you.